Μόλις τελείωσα το μακιγιάζ μου και το τελευταίο βήμα το οποίο απομένει ούτως ώστε να κλειδώσουμε το αποτέλεσμα και να το κάνουμε άκρως εντυπωσιακό δεν είναι τίποτα άλλο πέρα από την εφαρμογή του highlighter. Και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο είμαι εδώ. Γιατί θέλω να σου πω ότι η Wabi έχει βγάλει ολοκαίνουργια compact highlighter τα οποία είναι όλα 1/1. Και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο μου είναι και τόσο δύσκολο να διαλέξω την απόχρωση που θα βάλω σήμερα. Πέραν αυτού όμως, αυτό το οποίο θέλω να σου πω είναι ότι οι αποχρώσεις αυτές, πέρα από highlighter, μπορούν να χρησιμοποιηθούν και σαν σκιές, δίνοντας μια πάρα πολύ όμορφη λάμψη και στα μάτια μας, όπως επίσης και στα ζυγωματικά μας. Νομίζω πως σήμερα, με το ντύσιμο που έχω επιλέξει, ταιριάζει πάρα πολύ αυτή εδώ η απόχρωση, η οποία θέλω να σου πω ότι είναι ίσως και η αγαπημένη μου και λέγεται Moonlight Shimmer. Είναι ένα υπέροχο μπρονζέ χρώμα το οποίο χρυσαφίζει και λίγο και σου δίνει μια φανταστική διακριτική λάμψη. Αυτό το οποίο επίσης θέλω να σου πω είναι ότι με λίγη ποσότητα μπορείς να πετύχεις το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Πάμε να το βάλουμε μαζί. Βάζω λίγη ποσότητα στο δάχτυλο και προχωράω ταμποναριστά και μετά κάνω αυτήν εδώ την κίνηση πάνω στα ζυγωματικά μου και τους δίνω αυτήν την υπέροχη λάμψη. Θέλω όμως να το δούμε και με πινελάκι για να δεις πόσο εύκολη είναι η εφαρμογή του. 1, 2, δεν χρειάζεται παραπάνω και προχωράμε εδώ. Βλέπεις ότι με απειροελάχιστη ποσότητα μπορείς να πετύχεις το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Και σαφέστατα όταν βάζουμε highlighter δεν ξεχνάμε ποτέ τη μυτούλα. Σε φιλώ!